Siempre
Αμερικής, Ίας και Χαιρετίας. Γεια σας, είμαι ο Γιώργος Αλεξανδρίδης και ακούω ράδιο Τραπεζούντα Βοστόνης. Θα θέλαμε να στείλουμε την αγάπη μας και πολλούς χαιρετισμούς για το ράδιο Τραπεζούντα Βοστόνη, τον καλό μας φίλο τον Γιάννη τον Απαζίδη. Χρόνια πολλά σε όλον τον κόσμο, με υγεία, αγάπη, ευτυχία και πολλά χαμόγελα. Γεια σου Γιάννη Απαζίδη και από μένα τα ίδια, χρόνια πολλά σε όλον τον κόσμο και χαιρετούμε το ράδιο Τραπεζούντας. Ναι, Βοστόνης. Χαιρετίσματα σε όλο τον κόσμο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόταση. Ίας και χαιρετίες σε όλους τους αδελφούς Πόντιος. Είμαι ο Κώστας ο Απαζίδης από τη Βοστόνη με τον Νίκο τον Απαζίδη και τον μεγάλο το θείο τον Νίκο τον Απαζίδη. Ευχόμαστε καλή επιτυχία στο θείο Γιάννη και στο ράδιο Τραπεζούντα και συγχαρητήρια.
νερό το ψάρι και χωρίς αέρα το πουλί, χωρίς νερό το ψάρι, χωρίς αγάπη γίνεται κανέναν παλικάρι και χωρίς αγάπη γίνεται κανέναν παλικάρι. Είδα τα δάκρομενα κι είδα το μάτια, είδα τα δάκρομενα που με γιαμέντο και σε η μάνας γιατεμένα και που με γιαμέντο και σε η μάνας γιατεμένα. Σε σώρωμα ψη θάλασσα στην άκρη, απόψιδα σε σώρωμα ψη θάλασσα στην άκρη, έμπαινες εγκάλιο μου με τη χαρά στα δάκρυα και έμπαινες εγκάλιο μου με τη χαρά στα δάκρυα. Μαχαλάς, έρθα στη γειτονίας, έρθα πολύ ψημαχαλάς, έρθα στη γειτονίας και κανείς κι ακούεις τον εμάς να ακούω την λαλίας και κανείς κι ακούεις τον εμάς να ακούω την λαλίας. Φιλιά στο φίλο μας τον Γιάννη τον Απαζίδη.
Γεια σας, είμαι ο Διογέννης από την Αριδαία και στέλνω τις καλύτερες ευχές μου και τα χαιρετίσματά μου στο Γιάννη και σε όλους τους ακροατές του ραδιοφώνου Τραπεζούντα Βοστόνης. Να είστε πάντα καλά. Κόρτσοπο με κόμποσες, την ψήμη και το κάρδοπο. Κόρτσοπο με κόμποσες, την ψήμη και το κάρδοπο. Να ανασπαλώ και μπορώ, να ανασπαλώ και μπορώ, τότε σώντε καλλιοπό. Ο πρόσωπος άνοιξε και το ματιάσι μογκόν. Ο πρόσωπος άνοιξε και το ματιάσι μογκόν. Τα όντες θερούνε μεν, τα όντες θερούνε μεν, λιγούμεν τα μόντοσιόν. Παλαλούμε τσιγκίτε, θέλω να ελέμπωσε. Παλαλούμε τσιγκίτε, θέλω να ελέμπωσε. Έλα να σχαμογελάν, έλα να σχαμογελά, η καρδιά σημείξε χρέν. Με ένα φιλέ μαλαρών στα τέρια μου και τα καημούς. Με ένα φιλέ μαλαρών στα τέρια μου και τα καημούς. Ταξιδέας όνερων, ταξιδέας όνερων, μείνουμε να πέσω νους. Γεια σας, είμαι ο Νίκος Ευγενιάδης. Ακούτε ράδιο Τραπεζούντα Βοστόνη. Τα 12 μήνας και ένα θέμα το 12. Τα 12 μήνας και μόνοι φίλε πεθάναν αντί να συνάς. Και μόνοι φίλε πεθάναν αντί να συνάς. Και που είναι ο Δημάρχοπουλών, που είναι ο Πετρανίδης, που είναι ο Δημάρχοπουλών, που είναι ο Πετρανίδης, που είναι ο Τάκης ο μηχανικός, που λείπει ο Σαραφίδης, ο Τάκης ο μηχανικός, ο Σπιβόπης. Καλή ακρόαση. Bye.
Γεια σας. Είμαι ο Δημήτρης Καρασαβίδης. Στέλνω την αγάπη μου στους απανταχού Έλληνες, στο ράδιο Τραπεζούντα Βοστόνης και στον φίλο μου Γιάννη Απαζόγλη. Αγαπητέ φίλε Γιάννη, καλή χρονιά και ευτυχισμένο το νέο έτος. Καλή ακρόαση. Γυρίζω της
εξετάζω, τις έβγαινε εξετάζω και να σε μουρφάτα κότσοπα και μπορώ να χορτάζω και μπορώ να χορτάζω και να σε μουρφάτα κότσοπα και μπορώ να χορτάζω και μπορώ να χορτάζω. Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης Μερζιανίδης από το Χήμα Ρωσερών. Εύχομαι υγεία σε όλους τους ακροατές και πάντα επιτυχίες στο ράδιο Τραπεζούντα Βοστόνης. Mongol peresen yavrum semer Osi Mongol peresen yavrum semer Τα νηξιατικά τα καλιά στο Θεόν γιατί να πέρ Τα νηξιατικά τα καλιά στο Θεόν γιατί να πέρ Προς το πεις μικρό πουλοπόλε τελεθαίνει η ζωή Για 4 ζαμ θα είχαμε άλλο κι κρατήψη Προς το πεις μικρό πουλοπόλε τελεθαίνει η ζωή Για 4 ζαμ θα είχαμε άλλο κι κρατήψη Αμον άγγελος έφυγες η παράδειστα στράτας Αμον άγγελος έφυγες η παράδειστα στράτας Και πέμνανε στο καρδοπόμ τα εμόρφα το μάτιας Και πέμνανε στο καρδοπόμ τα εμόρφα το μάτιας Προς το πεις μικρό πουλοπό ετελεθαίνει η ζωή Για 4 ζαμ θα είχαμε άλλο κι κρατήψη Προς το πεις μικρό πουλοπό ετελεθαίνει η ζωή Για 4 ζαμ θα είχαμε άλλο κι κρατήψη Αφιερωμένο στο φίλο μου τον Γιάννη, ράδιο Τραπεζούντα Βοστόνης και σε όλους τους ξενιτεμένους. Καλή χρονιά και χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο. Έφυγες η ξενιτεία το πουλίν το μονάχον αμάν Έφυγες η ξενιτεία το πουλίν το μονάχον Το καμένο η καρδία και το λεμάρον καρβόν Το καμένο η καρδία και το λεμάρον καρβόν
είσαι, σαν μακρά πουλί το πας. Ο Χριστόν κι η Παναγία να βρήγουνε μπροστάς. Ο Χριστόν κι η Παναγία να βρήγουνε μπροστάς. Για το φίλο μας τον Γιάννη τον Απαζόγλη, Ράδιο Τραπεζούντα, we love you. Με όλη την αγάπη μας, Ράδιο Τραπεζούντα, λελεύωσε. Πρόσωπος τρανταφύλλων αρνοπό μιλάνε, λαξανάρνοπό μιλάει. Ο πρόσωπος τρανταφύλλων αρνοπό μιλάει, λαξανάρνοπό μιλάει. Σαν μέσας να πήλει ο
τελειούμε, εσύ τέρμεν και γέλαξαν, εσύ τέρμεν και γέλαξαν μέσας να τελειούμε, εσύ τέρμεν και γέλαξαν, εσύ τέρμεν και σας να τελειούμε, συζωνάρι στον τόπον, σαν μέσας να τελειούμε, συζωνάρι στον τόπον. Όσικον πες έχω μερτικόν, σο κρεβάτο πως το πον. Σικον πες έχω μερτικόν, σο κρεβάτο πως το πον. Φίλε Γιάννη, από το Ανατολικό Πτολεμαΐδας, σου εύχομαι καλή χρονιά, με υγεία σε σένα και την οικογένειά σου και καλή επιτυχία στο Ράδιο Τραπεζούντα. Εδώ παρέα με το θείο μου. Καλή επιτυχία στις εκπομπές σου, Γιάννη. Είμαι σίγουρος από ό,τι μου είπε ο Γιώργος ότι θα προβάλλεις όπως πρέπει τη γνήσια μουσική παράδοση, την ποντιακή παράδοση που τόσο πολύ έχει ανάγκη ο ποντιακός λαός και όχι μόνο. Η μουσική παράδοση, η γνήσια μουσική παράδοση προβάλλει συνολικά τον ελληνικό πολιτισμό μας. Να είσαι καλά, καλή χρονιά και από μένα και καλή χρονιά σε όλη την ομογένεια. Την καλησπέρα μας από τη Ράχοβα, τη Ραχιά Βέρειας. Χαιρετίσματα και φιλάκια πολλά στο φίλο μας τον Γιάννη τον Απαζίδη, στο Ράδιο Τραπεζούντα της Βοστόνης. Φιλιά σε όλους τους φίλους μας. Να στείλνεσαι τα λώματα μλέρα και ματωμένα. Να στείλνεσαι τα λώματα
ταμπλέρα και ματωμένα. Κάθε σε ξέρα είναι τα ξύλα, στο παράθυρο κάθε σε ξέρα είναι τα ξύλα. Ας είναι απίστο πολλά να έρθουν και φέρνε φύλλα. Ας είναι απίστο πολλά να έρθουν και φέρνε φύλλα. Ράδιο Τραπεζούντα Βοστόνης. Σας ευχόμαστε υγεία και ευλογία σε όλο τον κόσμο. Πάμε για λίγο. Μικρό νεόρα σοκολό παρθαρόλα
χαίρομαι συμπαρχαρί των τόπων και πέταλα και χαίρομαι συμπαρχαρί των τόπων και σε εμφανίσαμε και με την παραλύς των λόγων και σε εμφανίσαμε και με την παραλύς των λόγων την παραλύς των λόγων. Γεια σου Γιάννη. Θέλω να στείλω την αγάπη μου, τους χαιρετισμούς μου, με μεγάλο σεβασμό και εκτίμηση, στο φίλο μου τον Γιάννη τον Απαζίδη και στο ράδιο Τραπεζούντα της Βοστόνης. Θέλω να σου πω, Γιάννη, ότι αυτό που κάνεις είναι πολύ σημαντικό, γιατί δίνεις την ευκαιρία στους δικούς μας ανθρώπους, στους Έλληνες, όχι μόνο στους ποντίους, της Βοστόνης, να μάθουν να ασχοληθούν με τη δική μας παράδοση, με αποτέλεσμα αυτή να διαιωνίζεται και να μην χαθεί ποτέ. Θέλω μέσα από την καρδιά μου να σου πω ένα πολύ πολύ μεγάλο ευχαριστώ για αυτό που κάνεις και να στείλω τους χαιρετισμούς μου από την πατρίδα μου, την Καλαμαριά, η οποία είναι και η ιδιαίτερη πατρίδα του Γόου, του Πετρίδη και της οικογένειάς του. Να είσαι καλά, πάντα γερός, πάντα με υγεία.